Φίλες και φίλοι, γεια σας. Ζωντανά κάθε μέρα αυτή την ώρα εδώ στο δίκτυο για να περάσουμε όμορφα παρεούλα μαζί. Το ντύσιμό μου το επιμελήθηκε το κατάστημα Ντίνα που βρίσκεται στην Εφόρο 4 και εκεί θα βρούμε ρούχα για όλες τις ηλικίες, βασικά για όλη την οικογένεια με λίγα χρήματα. Κάθε εβδομάδα νέες παραλαβές, κάτι shopping therapy, ανανεώστε την καρτορόμπα σας γιατί μέσα από αυτή θα ανανεωθείτε κι εσείς. Σήμερα φίλες μου, Πέμπτη και κάθε Πέμπτη έχουμε κοντά μας το συνεργάτη και ψυχολόγο της εκπομπής, τον Μάνο του Τζίτζερα. Την προηγούμενη Πέμπτη έλαμψε δια της απουσίας του γιατί ήταν σε ένα συνέδριο. Μάνο, καλώς όρισες. Καλησπέρα κυρία Στέλλα. Πώς είσαι? Μια χαρά εσείς. Θα είμαι μάλλον ο πρώτος που θα σας ευχηθώ για τη γιορτή σας, προκαταβολικά για την Κυριακή. Αχ βρε Μάνο μου, πάντα τυπικός. Ό,τι επιθυμείτε. Πάντα ευγενικός, ευχαριστώ πολύ. Ένα συμβολικό δωράκι, ένα μικρό δωράκι για σας. Ναι, αλλά αγάπη. εγώ το ευχαριστώ. Αμάν. Ξέρω ότι σας αρέσουν. Αχ, είναι και τα χρώματά μου. Δική σου επιλογή της γυναίκας σου. Της γυναίκας. Έτσι, μπράβο. Να λέμε τα πράγματα. Πώς λένε τη γυναίκα σου? Λιάνα. Ίδιο όνομα με σας, Στυλιανή. Στυλιανή είναι. Λιάνα, ναι, και αυτή γιορτάζει. Στελάκι μου, χρόνια μας πολλά. Πάρα πολύ ωραίο Μάνο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Τις ευχές μου. Γιατί εγώ πώς το ξεχνάω, με μπερδεύει η Λιάνα. Ναι, Λιάνα το έχει κάνει. Λιάνα το έχει κάνει. Αχ, Στέλλα βρε, αστέρι. Πώς πέρασες στο σεμινάριο? Ένα σεμινάριο πάντα κάτι θα σου δώσει. Συμφωνώ μαζί σου και δεν παραδέχομαι αυτούς που τελειώνουν τις σπουδές και δεν παρακολουθούν σεμινάρια. Κάτι χρήσιμο πάντα αφήνει, κάτι καινούριο που δεν το ξέρεις. Εγώ Μάνο όταν ήταν να πάω έλεγα όλα τα ξέρω και όταν έφευγα έλεγα τίποτα δεν ήξερα. Έτσι ακριβώς. Ανανεώνονται οι γνώσεις, καινούργια πράγματα. Κάνατε και εργασία, γράψατε? Και εργασία και παραδόσεις. Όχι, καταλαβαίνω, μου γυρίζεις πολλά χρόνια πίσω. Λοιπόν, το θέμα μας σήμερα Μάνο είναι ποιο? Είναι για τους καυγάδες των γονιών μπροστά στα παιδιά. Θα μιλήσουμε λίγο για αυτό το θέμα γιατί δυστυχώς υπάρχει στα σπίτια μας, πληγώνει τον ψυχισμό των παιδιών, μπερδεύει τα παιδιά κάποιες φορές και να τονίσουμε ότι ακόμη και αυτοί οι καυγάδες που μερικοί φροντίζουν να τους κάνουν όταν τα παιδιά λείπουν αλλά κρατάνε μούτρα το ζευγάρι μετά κάνα 2 μέρες και αυτοί οι καυγάδες και αυτοί φαίνονται. Τα παιδιά καταλαβαίνουν πολλά πράγματα. Ας πάμε στην κατέλα μας και μετά θα σχολιάσουμε. Θα σχολιάσουμε μετά. Καυγάδες γονιών μπροστά στα παιδιά. Οι συχνές δυναμικές φιλονικίες των γονιών προκαλούν στα παιδιά συναισθηματική ανασφάλεια, χρόνιο στρες, κατάθλιψη και προβλήματα συμπεριφοράς. Ακόμη και η σιωπηλή έκφραση εχθρότητας των γονιών γίνεται αντιληπτή από τα παιδιά. Το μοντέλο της γονικής συμπεριφοράς αποτυπώνεται μόνιμα στα παιδιά και τα επηρεάζει σε όλη τους τη ζωή. Οι περιστασιακές διαφωνίες των γονιών που επιλύονται με όμορφο τρόπο και επικοδημητικό διάλογο είναι χρήσιμες και διδάσκουν στα παιδιά την έννοια της ομαλής και υγιής διεκδίκησης στις διαπροσωπικές σχέσεις. Ας μάθουμε να μαλώνουμε, ας έχουμε ένα σωστό τρόπο έτσι από το τελευταίο να ξεκινήσω. Κουφοί δεν είμαστε, να το πω και λίγο έτσι απλά, δεν χρειάζεται να φωνάζουμε, να τσιρίζουμε και έτσι μαθαίνουμε και στα παιδάκια. Εντάξει, το να διαφωνήσω με τη σύντροφό μου θα διαφωνήσω. Δεν μπορεί σε όλα να συμφωνώ, αλλά λίγο ήρεμα, λίγο ηρεμία. Το λέω καμιά φορά και στους γονείς στο γραφείο. Κάτι και να το διακομωδήσουμε λίγο. Γίνεται καυγάς με ένα άτομο? Όχι, με ένα άτομο δεν γίνεται. Δεν γίνεται καυγάς. Αυτό το έλεγε συγχωρημένη Λιμονιά. Δεν μπορώ να μαλώσω, λέει, με τον άντρα μου. Λέω γιατί? Λέει δεν μιλάει. Άρα λοιπόν σε εκνευρίζει αυτό όταν δεν μιλάει κάποιος περισσότερο από ότι αν θα σου απαντούσε? Κοιτάξτε, πιθανότατα είναι για κάποιους ανθρώπους λίγο εκνευριστικό όταν κάποιος δεν μιλάει, γιατί ίσως δεν μπορεί να καταλάβει τι σκέφτεται ο άλλος. Ναι. Αλλά σίγουρα τώρα αν το δούμε λίγο στα πλαίσια έτσι κάποιων μεθόδων να πέσει λίγο ο τόνος όταν μαλώνουμε κάποιοι, σίγουρα αν κάποιος τραβηχτεί λίγο και μαζέψει τον τόνο της φωνής και υποχωρήσει ή αποχωρήσει και από το χώρο γενικότερα, γιατί και αυτό κάποια στιγμή αν δούμε ότι τα πράγματα ξεφεύγουν και επειδή το θέμα μας έχει να κάνει και με τα παιδιά πώς το βιώνουν, ας μάθουμε να υποχωρούμε, ας μάθουμε να φεύγουμε από το χώρο κάποιες φορές
Γιατί τελικά το βασικό κομμάτι με αφορμή το θέμα μας είναι ότι τα παιδιά ακούν όλο αυτό το θέμα, και πάντα εδώ τώρα να τονίσω ότι μιλάμε για τους συχνούς και συνεχιζόμενους καυγάδες, γιατί τα ζευγάρια που μαλώνουν, κυρία Στέλλα, ξέρετε πολύ καλά, δυστυχώς δεν το κάνουν μια φορά το χρόνο. Έχουν ένα θέμα, λέω τυχαία, που τρέχει, που διαφωνούν, το χρησιμοποιούν και το βάζουν στην ημερήσια σχεδόν, αν όχι στην ημερήσια, στην εβδομαδιαία διάταξη. Αυτό και αρχίζουν και γενικά προσπαθούν, ας πούμε, να το λύσουν. Και πολλές φορές να τονίσουμε ότι γίνονται αιτία, με λάθος τρόπο το χρησιμοποιούν οι γονείς, και τα παιδιά αιτία τριβών. Δηλαδή, λέω τυχαία, θα πάει το παιδί στο φροντιστήριο, δεν θα πάει, διάβασε, δεν διάβασε, άργησε να έρθει, πήρε καλούς βαθμούς, δεν πήρε καλούς βαθμούς. Και εκείνο είναι πάρα πολύ τραυματικό για τα παιδιά, γιατί ειδικά το παιδί εκεί μπορεί να νιώσει ένοχο, και η ενοχοποίηση γενικότερα, γενικά η ενοχική συμπεριφορά τραυματίζει τον ψυχισμό των παιδιών. Εγώ θα έλεγα ότι δεν γίνεται να μην δεν καυγαδίσουμε, ναι, οκ, αλλά τουλάχιστον να είμαστε λίγο πιο πολιτισμένοι. Αυτό διδάσκει παιδεία γενικότερα στο παιδί, γιατί και το παιδάκι εκείνο που θα μάθει να είναι σε ένα περιβάλλον από μικρό που υπάρχουν τριβές, φωνές κτλ, αντιγράφει, μιμείται, και αυτό θα το μεταφέρει στους φίλους του, αλλά και μαθαίνει γενικότερα να νομίζει ότι έτσι λύνονται οι διαφορές, με τη φωνή. Πάλι το λέω, δεν είμαστε κουφοί. Ναι, μάλλον να σε ρωτήσω κάτι από την εμπειρία σου. Ποιος είναι αυτός που έρχεται πιο εκνευρισμένος στο σπίτι? Πού είναι? Ο άντρας. Εγώ να δώσω μια συμβουλή σαν γιαγιά, σαν μαμά, σαν κεραστέλα. Φυσικά. Μην κάνετε δυσάρεστες συζητήσεις, ή αν το παιδί δεν διάβασε, ή αν άργησε να γυρίσει από το σχολείο, από το φροντιστήριο, έκανε μια αταξία. Βάλτε πρώτα τον άντρα να φάει. Να χαλαρώσει. Και μετά με όμορφο τρόπο, όχι επιθετικό, πείτε το για το θέμα. Όταν ο άνθρωπος είναι κουρασμένος, έρχεται απ' έξω και είναι νηστικός, δεν μπορεί να λειτουργήσει ήρεμα. Έχετε απόλυτο δίκιο, κυρία Στέλλα. Νόμος. Έτσι, σωστά το λέτε. Γενικά πρέπει να είμαστε λίγο ήρεμοι τη στιγμή που θα αρχίσουμε. Όλα περνάνε από το στομάχι στον άντρα. Λίγο έτσι, ναι. Πιο χαλαρωμένοι γενικότερα. Συμφωνώ ότι χρειάζεται κάποιος το χρόνο του, λίγο από τη δουλειά που θα έρθει και τα όποια προβλήματα κουβαλάει από αυτήν. Βέβαια, εδώ να τονίσουμε ότι στα πλαίσια των προσπαθειών που πρέπει να κάνουν οι γονείς και γενικότερα οι άνθρωποι, δεν πρέπει να κουβαλάμε τα προβλήματά μας μέσα στο σπίτι. Καλά τα λέμε εμείς οι ψυχολόγοι, το θέμα είναι ποιος θα κάνει, αλλά έχετε δίκιο, σίγουρα είναι καλύτερο να βρούμε την κατάλληλη στιγμή για να δουλέψουμε ένα θέμα. Και με αφορμή τη λέξη που είπα, να δουλέψουμε, κυρία Στέλλα, είναι γεγονός πρέπει να δουλεύουμε τα θέματα. Δεν είναι το θέμα να φωνάξω για να επιβληθώ ή να κατηγορήσω τον σύντροφό μου. Κάνεις το δίκιο σου, μα φωνάξεις. Κάνεις το δίκιο σου, βέβαια. Το βασικό είναι να το δουλέψουμε, να το αναλύσουμε, να το καταλάβουμε, και αν μπορεί να λυθεί, ας λυθεί. Μάλλον με μια άλλη ερώτηση. Παίζει ρόλο στον άντρα, αν φύγει το πρωί και τον ξεπροβοδήσει η γυναίκα του με ένα μάτι κλειστό, με μια παντόφλα και ένα μαλλί σηκωμένο όρθιο? Κοιτάξτε, έχετε δίκιο, ναι. Παίζει ρόλο σίγουρα πώς είναι και οι συναισθηματικοί δεσμοί στο ζευγάρι για να μπορούν να υπάρχουν και εκτονώσεις. Εδώ να ανοίξω λίγο μια μικρή παρένθεση. Πέρα από τους ανθρώπους που μπορεί να έχουν κάποιο θέμα ψυχοδυναμικό, να μην μπορούν να το διαχειριστούν και να είναι γενικότερα νευρικοί, που αυτοί οι άνθρωποι θα είναι νευρικοί και με τα παιδιά τους και με τη γυναίκα τους και με τη μάνα τους και με τον πατέρα τους και με τους συνεργάτες. Για ένα νορμάλ ζευγάρι, όπως σωστά το θέσατε, εντάξει, η παρουσία, η επαφή που θα έχουν. Μόνο σκέφτεται όλη την ημέρα ότι θα πάνε να την ξανασυναντήσει ξεμαλισμένη με μια παντόφλα μαύρη και την άλλη άσπρη. Πάει η μέρα του. Σίγουρα θα παίξει ένα αρνητικό ρόλο γενικότερα, και γενικά ένα ζευγάρι όσο πιο απομακρυσμένο είναι σαν επαφή, είναι εύκολο να είναι και θυμωμένο ζευγάρι. Άρα όταν έχουμε θυμωμένα ζευγάρια μεταξύ τους, με λήψη συναισθηματική επικοινωνία, σεξουαλική επαφή κτλ, είναι εύκολο ένα θέμα μικρό, με δεδομένο ότι υπάρχουν αποθυμένα σχήματα στο ψυχικό κόσμο του καθενός, να κάνουν εκτονώσεις, δηλαδή
βρίσκω ένα θέμα, άλλο μου φταίει, συνδυάζεται και το θέμα και εγώ τα βγάζω από μέσα μου. Άρα εδώ να τονίσουμε ότι με αφορμή το θέμα μας σήμερα για τους καυγάδες, η ποιοτική επαφή του ζευγαριού θα παίξει ένα ρόλο, να είναι και λίγο πιο ποιοτικός, αν μπορούμε να το πούμε, ο καυγάς. Άρα δεν θα είναι καυγάς, πιθανότατα θα είναι μια διαφωνία. Αλλά αυτό που πρέπει να τονίσουμε, κυρία Στέλλα, και είναι βασικό και το έχουμε τονίσει στα τόσα χρόνια που συνεργαζόμαστε μαζί στις εκπομπές σας, ότι να μην ξεχνάμε ότι είμαστε γονείς. Άρα ό,τι και να μου φταίει με τη σύντροφό μου, όποιο και να είναι το θέμα διαφωνίας, δεν χρειάζεται να έχω σπουδάσει ψυχολογία. Σίγουρα κάνα βιβλίο, κάνα άρθρο μου έπεσε κάποια στιγμή και το διάβασα, μπήκα λίγο στο ίντερνετ και διάβασα 2 κουβεντούλες. Απλά αγαπάω τα παιδιά μου. Έτσι. Αγαπάω τα παιδιά μου, κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ για αυτά. Γιατί τα σημαδεύει αυτό, έτσι, τα σημαδεύει. Για μια ζωή. Είναι τραύματα συσσωρευμένα, όπως σωστά το θέσατε, μαζεύονται και για μια ζωή μπορεί να τα κουβαλάει ένα παιδί, να μην εμπιστεύεται αργότερα τις σχέσεις με τους άλλους ανθρώπους ή να νομίζω ότι το να μιλήσω με τον άλλον τελικά είναι το να φωνάξω. Και πόσο μάλλον, κυρία Στέλλα, όταν έχουμε στους καυγάδες αυτούς, θα το δούμε ίσως την επόμενη φορά, όπως το προτείνατε, και για τη βία που υπάρχει μέσα στο σπίτι. Άρα δεν είναι το θέμα ότι ένας καυγάς μένει μόνο στα λόγια, που σίγουρα τραυματίζει. Αρχίζουν και εξώφαλτσες, καμιά φορά στα παιδιά, δυστυχώς και στη γυναίκα, και καμιά φορά ένα θέμα, λέω τυχαία, το παιδί άργησε λίγο, εσύ φταίς, όχι εγώ φταίω, εσύ το μεγάλωσες λάθος, όχι εγώ το μεγάλωσα λάθος. Στο τέλος μπορεί να γίνει ένα μπάχαλο και να αρχίσουν και σωματικές βίαιες συμπεριφορές, που συνήθως βέβαια είναι από τον πατέρα. Όχι ότι και οι μαμάδες καμιά φορά και αυτές δεν μπορεί, ειδικά στα παιδιά, να ασκήσουν σωματική βία, αλλά συνήθως ο πατέρας είναι αυτός που θα την ασκήσει. Επειδή σε άλλες εκπομπές έχουμε μιλήσει, Μάνο, ότι τα παιδιά μιμούνται τους γονείς. Αν ένας πατέρας είναι αυταρχικός και φωνάζει μέσα στο σπίτι και δημιουργεί καταστάσεις, στην εξέλιξη του παιδιού θα τον αντιγράψει? Πολύ ωραίο το ερώτημά. Στις περισσότερες φορές ναι, μπορεί να αντιγράψει το μοντέλο του πατέρα, αλλά υπάρχουν και περιπτώσεις που μπορεί το παιδάκι αυτό μέσα από το φόβο, είτε που το ασκεί ο ίδιος ο πατέρας, είτε το κλίμα στο σπίτι, να γίνει γενικότερα ένα παθητικό παιδί, γιατί έχουμε και αυτές τις εξελίξεις πολλές φορές. Ένα παιδί ιδιαίτερα κλειστό, ιδιαίτερα φοβικό, που να φοβάται γενικότερα και τη διαπροσωπική επαφή, αργότερα ότι θα μεγαλώσει, αλλά και γενικότερα να γίνει ένας κοινωνικοφοβικός άνθρωπος. Άρα ή θα έχουμε μίμηση προτύπου, αντιγραφή, έτσι έμαθα να βλέπω από τον μπαμπά μου και έτσι κάνω, ή θα έχουμε δυστυχώς το ακριβώς ανάποδο. Δηλαδή δεν θα είναι τίποτα ωραίο. Τίποτα ωραίο. Φυσιολογικές καταστάσεις από συνεχιζόμενες αρνητικές συμπεριφορές δεν έχουμε δει σε επιστημονικό πλαίσιο. Δεν υπήρχε καμία έρευνα που να αποδείξει ότι, για παράδειγμα, ένα τέτοιο μοντέλο, μια τέτοια κατάσταση στο σπίτι δεν θα αφήσει κάτι στα παιδιά. Το λιγότερο που μπορεί να κάνει, αν ας πούμε ότι αυτό ίσως είναι και το καλύτερο, είναι τα παιδιά να είναι απλοί θεατές, να απομακρυνθούν συναισθηματικά από τους γονείς αυτούς, γιατί τα παιδιά είναι και λίγο μπερδεμένα, δεν ξέρουν ποιον να υποστηρίξουν καμιά φορά, το θύμα ή το θήτη. Απ' την άλλη το θύμα στην αρχή μπορεί να το λυπούνται, αλλά μετά και λίγο το αντιδρούν, γιατί δεν φεύγεις να μας πάρεις, να γλιτώσουμε από αυτόν τον άνθρωπο. Άρα το λιγότερο που μπορεί να πάθει τα παιδιά είναι να είναι απλοί θεατές, κρυμμένοι σε ένα δωμάτιο με ακουστικά στα αυτιά για να μην ακούν τι γίνεται, που όμως στο τέλος αυτά τα παιδιά δεν θα έχουν καμία συναισθηματική επαφή με τους γονείς όταν θα μεγαλώσουν. Γιατί δεν τους αποδέχονται. Έτσι ακριβώς. Και όταν, ας πούμε, δημιουργείται μια άσχημη κατάσταση μέσα στο σπίτι, η ατμόσφαιρα είναι ηλεκτρισμένη. Αν νομίζουν οι γονείς ότι με το να προσπαθήσουν να κρυφτούν ότι δεν θα καταλάβουν τα παιδιά, είναι πάρα πολύ γελασμένοι. Πολύ γελασμένοι. Άρα λοιπόν τι πρέπει να κάνουν οι γονείς? Οι γονείς πρέπει να θυμούνται. Αν έχουν νεύρα να φεύγουν έξω, να τρώνε και μετά να πάνε να ερημούν. Έτσι, οι γονείς, σωστά το θέτετε, να θυμούνται καταρχάς ότι είναι γονείς, να θυμούνται ότι το να γίνει κάτι που και που δεν θα τραυματίσει τον ψυχισμό. Όχι καυγάς, διαφωνία. Ναι, διαφωνία, να είναι ήρεμο το κλίμα, οι επαναλαμβανόμενες
δυναμικές τέτοιου είδους συμπεριφορές τραυματίζουν τον ψυχισμό των παιδιών, διαλύουν πρακτικά και τις σχέσεις όλων των μελών της οικογένειας και τελικά δεν καταλαβαίνει και κανένας και ποιο είναι το θέμα. Γιατί, κυρία Στέλλα, στους καυγάδες, τελικά αυτό που καταλαβαίνω εγώ, και δυστυχώς το ζω καμιά φορά και στο γραφείο μέχρι να ηρεμήσει λίγο το κλίμα όταν δουλεύω με οικογένειες, βλέπω ότι το θέμα δεν είναι να περάσει ο άλλος το μήνυμα, αλλά είναι να περάσει τη δύναμή του διαμέσου της φωνής. Αυτό είναι τελικά. Άρα συμβουλή να μην προσπαθούμε να επιβληθούμε διαμέσου της φωνής ή της δυναμικής ή των κινήσεων, να μεταφέρουμε το πρόβλημά μας ποιο είναι σωστά στον άλλον και να προσπαθήσουμε λίγο να το επιλύσουμε, να το τακτοποιήσουμε ή έστω να συμφωνήσουμε ότι διαφωνούμε, αλλά ανθρώπινα. Τελευταία ερώτηση. Ένας άνθρωπος που φωνάζει για τον άλλον ή για τον εαυτό του, τα βάζει με τον εαυτό του? Εγώ πιστεύω. Κοιτάξτε, έχετε δίκιο. Με τον εαυτό του θυμώνει και τα βάζει. Ναι. Προφανώς υπάρχουν πράγματα που είναι ατακτοποίητα μέσα του, γιατί ο άνθρωπος αυτός που θα φωνάξει και ο άνθρωπος αυτός που θα διεκδικήσει με τέτοιο τρόπο κάποια πράγματα στην καθημερινότητά του είναι ατακτοποίητος ψυχολογικά, έχει ανασφάλειες άλυτες και αν τις δούλευε με κάποιον ειδικό σίγουρα θα ήταν πολύ καλύτερος και στη σχέση του με τον εαυτό του αλλά και με την οικογένειά του. Ωραία το θέμα μας, ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Χρόνια πολλά για τη σύζυγο. Και για εσάς. Και ευχαριστώ πολύ για όλα. Εγώ ένα μικρό δωράκι θα σου δώσω εκεί. Ναι, το πήγα λίγο μακριά. Δεν ευχαριστώ πειράζει. πολύ κυρία Στέλλα που μου το δίνετε. Έτσι το 2024. Να είστε καλά. Είναι μικρό, μια χειρονομία εκτίμησης και αγάπης. Θα το κρεμάσω για να βλέπω και τις σημερινές σας θυμάμαι. Σου εύχομαι καλό υπόλοιπο απόγευμα. Φίλες και φίλοι, θα πάμε για τους αγαπημένους μας χορηγούς και σας έχω έκπληξη. Φίλες και φίλοι, κοντά μας έχουμε σήμερα τον Ηλία Μανδαλαρίδη. Με τι προϊόντα? Καθαριότητας. Το καλό. Εγώ αυτό θυμάμαι. Καλώς όρισες, Ηλία. Καλώς σας βρήκα, κυρία Στέλλα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, Ηλία, θέλω να έρχεσαι συχνά πυκνά. Γιατί αυτά που έχουμε δοκιμάσει όλο το δίκτυο, αυτό που έχω εισπράξει είναι μοναδικό. Ήμουν σίγουρος. Δεν μπορούσαμε να φανταστούμε ότι θα έχει τέτοια αποτελέσματα. Έτσι ακριβώς. Και θα σου πω για ποιο. Για το καλό που είναι για το φούρνο, δεν καθαρίζει μόνο φούρνο. Φίλες μου, ψεκάστε τα ντουλάπια και καθαρίστε. Εκεί που είναι αστραφτερά, θα λάμψουν. Δεν υπάρχει τίποτα καθαρό, εάν δεν πει το καλό. Ηλία, είναι το κάτι άλλο. Δεν ταλαιπωρείται η νοικοκυρά. Σας ευχαριστώ καταρχήν που μπήκατε στη δικασία να το είχατε δοκιμάσει ένα μήνα πριν φυσικά. Σας ευχαριστώ που το λέτε. Είναι έτσι ακριβώς όπως το λέτε. Πλαστική πιατέλα άσπρη, να το πω έτσι, φίλες μου. Κλειμμένη, καθαρή και στο πλυντήριο. Ψεκάστηκε με το καλό, έγινε άλλη πιατέλα. Και το πιο σημαντικό, δεν την κάψατε. Το πιο σημαντικό δεν είναι ότι καθαρίζει, είναι ότι δεν δημιουργεί πρόβλημα. Εκεί είναι το σημαντικό σε εμάς. Εκεί έχουμε δώσει όλο μας το βάρος στο απορρυπαντικό να είναι καλό, να μην κάνει ζημιά. Πιο σημαντικό. Έχει στημένες σκούπες, έχετε από φαγητά, γιατί δεν ξέρω, τις ξύσαμε, τις κάναμε. Καθαρίστε με το καλό. Δεν υπάρχει πιο τέλειο. Εμείς, κυρία Στέλλα, και για τα πιάτα. Για τα πιάτα των προϊόντων, αυτά αν βρούμε χρόνο θα το δούμε φυσικά πώς μπορεί να γίνει. Εμείς θέλουμε ο κόσμος να ζητήσει το προϊόν μας, τα προϊόντα μας. Η δύναμή μας είστε εσείς, είναι ο τελικός καταναλωτής. Ό,τι και να λέμε εμείς, ό,τι και να δείχνουμε, εάν
ο τελικός κριτής είναι ο καταναλωτής. Εμείς ξέρουμε, σαν Global, ξέρουμε ότι εάν ο καταναλωτής δοκιμάσει το προϊόν μας, δεν υπάρχει περίπτωση να μην το ξαναπάρει. Ο στόχος μας είναι να το δοκιμάσει. Άλλωστε, οι δοκιμές, πολλές φορές μου πείτε δεν είναι δωρεάν οι δοκιμές. Όχι, σε εμάς είναι δωρεάν οι δοκιμές. Το παίρνεις. Δεν σου κάνει αυτό που λέμε εμείς, αυτό που θα ακούτε και από εδώ από εμάς, θα το πας πίσω στο παντοπολείο της γειτονιάς που το πήρες και θα πάρεις τα χρήματά σου πίσω. Εγώ δεν θέλω να πουλήσω σήμερα 1 εκατομμύριο, παραδείγματος χάρη τεμάχια, και μετά να εξαφανιστώ, να πω εντάξει, τα πούλησα, έπιασα τους στόχους μας. Ναι. Εμείς θέλουμε το καλό να είναι για όλους και να είναι σε όλα τα σπίτια. Αυτό που λες είναι πάρα πολύ σημαντικό. Έτσι ξεκινήσαμε. Είναι το πριν και το μετά. Έτσι ξεκινήσαμε και έτσι λειτουργούμε. Γι' αυτό, όπως σας είπα προχθές, είμαστε μια οικογένεια μέσα στην Global, είμαστε μια οικογένεια με τη σειρά φυσικά την Global, με τη σειρά GS και τη σειρά το καλό. Που η σειρά το καλό θεωρώ ότι είναι η πιο ιδανική σειρά για να ξεκινήσει κάποιος να μας γνωρίζει σε ένα ράφι, σε ένα σούπερ μάρκετ. Για να μάθουμε όλα αυτά τα προϊόντα και τη χρήση τους, θα πρέπει να έρχεσαι εδώ και κάθε φορά από ένα προϊόν να μας λες τι ακριβώς κάνει. Κυρία Στέλλα, θα μιλήσω λίγο με την διεύθυνση κέντρου εργοστασίου, να δούμε εκεί ο χρόνος μας πώς είναι. Εγώ το μόνο που γνωρίζω είναι ότι Δευτέρα, Τρίτη, Πέμπτη και Παρασκευή, Τρίτη, Πέμπτη και Παρασκευή είναι οι μόνες μέρες οι οποίες γυρίζω στις αίρες, το απόγευμα και είμαι στο κατάστημά μου. Τις επόμενες μέρες πηγαίνω κατευθείαν στη Θεσσαλονίκη. Θα κοιτάξουμε αυτές τις 3 μέρες λοιπόν, αν μπορούμε, ένα δεκάλεπτο, να δείχνουμε καθημερινά κάθε φορά άλλο κωδικό, άλλο προϊόν, για ποιο λόγο ζητάμε από τον κόσμο να μας εμπιστευτεί. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Θα το κάνουμε, δεσμεύομαι γι' αυτό και θα το κάνουμε. Ναι, γιατί δεν είναι δυνατόν με τόσα προϊόντα να ξέρει η νοικοκυρά τι ακριβώς θέλει. Βέβαια, αν ζητάει το καλό. Το καλό. Θα το βρίσκει σίγουρα. Γιατί φαντάζομαι ότι υπάρχουν και προϊόντα που είναι για πλακάκια, για λεκάνες. Φυσικά υπάρχει στη σειρά το καλό, υπάρχει ο λιποκαθαριστής. Αυτό που δοκιμάσατε κι εσείς, το οποίο δεν είναι μόνο για το φούρνο, είναι για όλα τα σκεύη φυσικά, εκτός αλουμινίου, τα γράφει στις οδηγίες χρήσεως επάνω. Θα το πάρει ο αγρότης να καθαρίσει ακόμη και τη μηχανή από το τρακτέρ του, να πω έτσι, τα λάδια που έχει. Τι μου λέει. Και το συνεργείο αυτοκίνητο φυσικά. Αυτά όλα στο Ηλίας Μανδαλαρίδη στο Facebook μπορεί να τα βλέπει ο κόσμος σε δοκιμές που τα φτιάχνω εγώ. Κατευθείαν. Επίσης θα το πάρετε το ίδιο προϊόν να καθαρίσετε πλαστικές επιφάνειες που έχουν κυτρινήσει από την πολυκαιρία. Κάτι που δεν το αναγράφει στις οδηγίες, αλλά δεν ξέρω αν πρέπει να το πούμε ή όχι. Το λέω συχνά σε κόσμο, είναι ότι πάρε το καλό, το λιποκαθαριστή, και θέλω να περάσει να καθαρίσει το μάρμαρο στην οικοδομή σου. Οποιοδήποτε μάρμαρο, όχι γυαλισμένο όμως, το οποίο έχει μαυρίσει από την πολυκαιρία. Ναι. Δοκίμασέ το και κατευθείαν θα δεις τη διαφορά. Θα γίνει καινούριο, παιδιά. Απλά θέλω στο τέλος να το περάσει και με ένα υγρό πανάκι, να μην μείνουν υπολείμματα από το φάρμακο, από το καθαριστικό καθόλου. Αυτά φυσικά όλα τα λέμε με τον κόσμο καθημερινά. Δηλαδή το ψεκάζεις με αυτό το μάρμαρο. Το ψεκάζεις κατευθείαν και το σφουγγαρίζεις, το περνάς με ένα πανάκι και γίνεται καινούριο όπως το αγόρασες. Χωρίς να το κάψεις. Υπάρχουν πολλά προϊόντα, κυρία Στέλλα, τα οποία κάνουν τις ίδιες δουλειές. Δεν είμαστε εμείς που ανακαλύψαμε την Αμερική. Είμαστε εμείς όμως σίγουρα αυτοί που γνωρίζουν που είναι Αμερική. Και το λέω κατηγορηματικά αυτά. Είμαστε σίγουρα αυτοί που γνωρίζουμε που είναι Αμερική. Γνωρίζουμε για ποιο λόγο υπάρχουμε, γνωρίζουμε για ποιο λόγο ζητάμε την εμπιστοσύνη από τον τελικό καταναλωτή, από εσάς. Γνωρίζουμε γιατί ζητάμε τη στήριξη από τον παντοπόλη της γειτονιάς, γιατί εμείς ενισχύουμε και δυναμώνουμε τα μικρά μαγαζιά, την μικρή αγορά και όπως μου λέγατε προηγουμένως, βάζοντας τα προϊόντα σε ένα μαγαζί, ίσως να βοηθεί και το μαγαζί φυσικά. Γιατί να τρέπουμε, γιατί να φοβηθώ να το πω. Βέβαια. Γιατί να φοβηθώ. Πλέον βλέπετε την κατάσταση, οι δουλειές έχουν πέσει στο 70%. Υπάρχει πτώση 70% των τζίρων των καταστημάτων. Εγώ το φωνάζω και το λέω, αγαπητοί μου επαγγελματίες. Βάλτε τα προϊόντα μας στο κατάστημά σας και θα δείτε ότι ο κόσμος θα έρθει να ζητήσει το καλό. Θα μπει στο κατάστημά σας. Θα το δείτε. Δεν υπάρχει ανταπόκριση. Σε ένα κυβότιο πίσω. Από πού τα έχεις πάρει? Από τον Ντονέ τα έχεις πάρει. Από πού τα έχεις πάρει? Από τον Πρωτόπαπα. Μιας ο Πρωτόπαπας που είναι ο υπεύθυνος διακίνησης των προϊόντων μας, για Σέρες, Δράμα, Καβάλα και Θάσο και Χαλκιδική. Βλέπω εδώ που έχουν γράψει ότι είναι τα προϊόντα μας.
Μπορεί να τα ζητήσει ο κόσμος, οι επαγγελματίες από τον πρωτότυπο. Έχει όλους τους κωδικούς μας. Αλλά η δύναμή μας είναι ο καταναλωτής. Θα πάτε εσείς τώρα στις γειτονιάς, θα πείτε τα προϊόντα εκεί που λέει ο Ηλίας τα σερ, το καλό τα έχετε. Θα σου πούνε όχι. Θα του πείτε θα το φέρει ο άνθρωπος. Δηλαδή και ο επαγγελματίας θέλει να δείξει ο κόσμος ενδιαφέρον για τα προϊόντα. Καλύτερο δώρο για τις γιορτές. Πηγαίνοντας σε ένα σπίτι, οτιδήποτε άλλο, έναν λιποκαθαριστή. Έτσι ακριβώς. Ή τον αλάτων. Το καθαριστικό αλάτων, κυρία Στέλλα. Εσείς στο σπίτι σας έχετε 75 γλάστρες στο τεράστιο μπαλκόνι σας. Ναι. Όλες αυτές οι γλάστρες από κάτω θα αφήσουν μία, να το πω, τη συγχωριέται και μια σκουριά. Ναι. Εάν βάλετε λάθος υλικό, το ξέρει ο Σάκης πολύ καλά, αν βάλει λάθος υλικό, σφραγίζει το λεκέ και δεν καθαρίζει. Πολλές φορές το έχει αντιμετωπίσει αυτό ο καταναλωτής. Θα ρίξει λοιπόν το καθαριστικό αλάτων μας και θα φύγει. Είναι σημαντικά αυτά. Πάρα πολύ δεν σημαντικά. μιλάμε για καθαριστικά ότι υπάρχει ένα καθαριστικό αλάτων. Γιατί όλη μου έχει πολλές γλάστρες τώρα σε αυτό το σπίτι. Δεν την κάνω δώρο για τις γιορτές. Ναι. Επίσης το καθαριστικό τζαμιών. Όλα μας τα προϊόντα είναι με βάση, εκτός ότι είναι βιοδιασπόμενα, το είπαμε, είναι με βάση την αλκοόλη. Πολύ σημαντικό. Στεγνώνει γρήγορα και καθαρίζει σε βάθος. Το υγρό τζαμιών μας. Θα πάρεις το υγρό τζαμιών μας, θα το δουλέψεις και αν έχεις δουλέψει κάτι καλύτερο, εγώ εγγυώμαι να μου το στείλεις σε μένα προσωπικά, Ρεδεστού 18 Παντοπολίου, το μαγαζάκι, το βάζεις, με τα έξοδα πληρωμένα από μένα, θα σου δώσω 2 φορές τα χρήματά σου πίσω. Εάν έχεις δουλέψει καλύτερο, δεν σου λέω αν είναι καλό, δεν σου λέω φίλε μου καταναλωτή αν είναι καλό, αν έχεις δουλέψει καλύτερο. Γι' αυτό ζητάω λίγο τη στήριξη των καταναλωτών. Ζητήστε τη σειρά το καλό, ζητήστε τα προϊόντα μας από το κατάστημα της γειτονιάς, εμείς θα τα στείλουμε και εσείς θα απολαμβάνετε ποιότητα, ποσότητα στην καλύτερη τιμή. Ηλία μου, και αύριο θα είσαι εδώ. Αύριο Παρασκευή, αύριο θα δείξουμε το λιποκαθαριστή. Επίσης, αν κάποια νοικοκυρά, κάποια φίλη μας βλέπει, έχει κάνα κομμάτι μάρμαρο, λερωμένο, με σκουριές, με οτιδήποτε, κάνα ταψί, οτιδήποτε, ό,τι δύσκολη λεκέ βρωμιά έχετε, ό,τι φέρτε το σε μένα, τηγάνια, ό,τι θέλετε. Εδώ μπροστά θα σας το δείξω, στο λεπτό πώς καθαρίζουν. Στην κουζίνα θα το κάνουμε. Στην κουζίνα. Στην κουζίνα θα το κάνουμε. Και μην ξεχνάτε το χαρτί κουζίνας που κυκλοφορεί μαζί με τα απορρυπαντικά. Ο Ξεραίος Καθαρούλης. Θα το δοκιμάσετε. Θα το δοκιμάσω, το έχω στην κουζίνα μου και σας ευχαριστώ. Τα λέμε αύριο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, πραγματικά σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ όλο τον κόσμο. Ευχαριστώ κυρία Στέλλα. Να είσαι καλά, γιατί πρέπει να τα μάθω πρώτα εγώ για να τα λέω στις φίλες. Έτσι. Γιατί 2 προϊόντα που έχω χρησιμοποιήσει έχω ενθουσιαστεί. Φίλες και φίλοι, πάμε για χορηγούς και πάμε κουζίνα. Να είμαστε φίλες μου εδώ στην κουζίνα για να φτιάξουμε σήμερα. Θα δείξω πώς γίνεται το ρολό των Καρπαθίων, πώς πρέπει να το έχουμε έτοιμο και αύριο θα το τηγανίσουμε για να το απολαύσουμε. Ζωντανά, κάθε μέρα αυτή την ώρα εδώ στο δίκτυο. Το τηλέφωνο της εκπομπής είναι 2321 0 51 500 και 62 100. Έχω υπέροχο κιμά από τους αδερφούς Πουλάκα στην Κομνηνών 38. Ένα υπέροχο αυγό Ελευθέρας Βοσκής από την Αυγοσεραϊκή με έδρα την Κουμαριά Σερών. Έχω κρεμμύδι από το Μουδιάνο στο κέντρο της πόλης, όλα φρέσκα και λαχταριστά. Κάνετε τις αγορές σας, σας τα πάνε και στο σπίτι. Ένα ατομικό γαλατάκι, θα βάλετε ένα σφινάκι ή ούζο ή κόκκινο κρασάκι. Ορίστε. Μία κουταλίτσα σάλτσα και τώρα ρίγανη, αλάτι,
πιπέρι και μπαχάρι. Ορίστε. Θα ρίξω μέσα και φρυγανιά από τον κουνταξί τον Νίκο και θα ζυμώσω. Είναι υπέροχο το ρολό των Καρπαθίων και είναι η επιθυμία του Βενέτη το Θανάση που ζήτησε το παιδί μου και εγώ δεν χαλάω χατήρι. Είναι και το κόμι Δράκουλα. Μην το λες έτσι βρε. Στο εξωτερικό αλλιώς το σερβίρουν, η ονομασία είναι αλλιώτικη. Αλλά εγώ έτσι για να μην στεναχωρούμε όσοι το ακούνε και δεν το παραγγέλνουν και φαντάζονται άλλα πράγματα, είπα είναι το ρολό των Καρπαθίων. Έτσι το έχω ονομάσει. Είναι φανταστικό. Ο κιμάς όταν ζυμώνεται από την προηγούμενη ενσωματώνονται τα αρώματα και γίνεται πιο νόστιμος. Φίλες μου, έχω εδώ μία λαδόκολα και έχω 2 φύλλα πίτας από το κουνταξί τον Νίκο στο παλιό στρατόπεδο του Παπαλουκά. Παίρνω τώρα ένα φύλλο πίτας, το βάζω πάνω στη λαδόκολα και εδώ τώρα θα βάλω κασέρι. Όλο θα το βάλουμε. Από πάνω ένα φύλλο ακόμη. Ορίστε. Φρέσκα ωραία φύλλα. Παίρνω τώρα φίλες μου τον κιμά μπόλικος ο κιμάς και το κάνω ένα ρολό. Θα ενσωματωθεί και θα γίνει και πολύ ωραίο. Είναι ό,τι καλύτερο μπορείτε να φάτε σε κύμα. Και τώρα φίλες μου, τυλίγω έτσι εδώ. Παίρνω τώρα το ρολό στη μέση.
και κάνω μία καραμέλα. Το κασεράκι. Παίρνω ένα ρολάκι αντικολλητικό, αυτά είναι έτοιμα. Ορίστε. Κάτι λίγο. Μπορείτε το ένα να το κάνετε σήμερα και το άλλο βάλτε το στον καταψύκτη, βγάλτε το, δεν παθαίνει τίποτα. Βάλτε το και μέσα σε μία νάιλον σακούλα και έχετε το έτοιμο και για άλλη φορά. 2 υπέροχα ρολάκια, τα οποία, φίλες μου, θα μείνω στο ψυγείο απόψε, θα τα τηγανίσουμε αύριο και αύριο θα σας κάνω και μια υπέροχη σαλάτα. Εδώ τώρα δείτε το ωραίο χιδόνι που έφτιαξα, κάντε ένα zoom, δείτε με τη σαντιγία πάνω. Να βάλουμε και ένα κουταλάκι για να το απολαύσουμε, είναι φανταστικό και τέλειο. Εδώ θα σας αποχαιρετήσω και θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας για αύριο την ίδια ώρα. Να είστε όλοι καλά, φιλάκια, γεια σας.